Καλώς ήρθες στο κανάλι μου στο YouTube. Καλημέρα, καλησπέρα, όποτε και αν σε βρίσκει αυτό το βίντεο, ελπίζω να σε βρίσκει καλά. Αν είσαι καινούριος ή καινούρια στο κανάλι, τότε καλώς ήρθες. Είμαι ο Light Tarot Trader και μαζί πάμε να δούμε διάφορα θέματα τα οποία σε απασχολούν. Από ερωτικά μέχρι επαγγελματικά, οικονομικά, κάθε ερώτηση έχει και μία απάντηση. Αν σου αρέσει αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις εγγραφή στο κανάλι καθώς και το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις μόλις ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο, καθώς και να αφήσεις ένα like και ένα σχόλιο. Κάθε τι βοηθάει πάρα πολύ το κανάλι να ανέβει και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξή σου μέχρι τώρα. Μπορείς να βρεις και το δεύτερο κανάλι στον σύνδεσμο που θα σου φανεί εδώ ψηλά επάνω στα δεξιά και θα σε πάει στο Light Pix Tarot στο δεύτερο κανάλι, όπου ανεβαίνουν pick και card βίντεο και μπορείς να διαλέξεις ανάλογα με την ενέργεια που σου τραβάει, το ενδιαφέρον, το μάτι, την προσοχή, το πακέτο από τις κάρτες που υπάρχει μπροστά σου, έτσι ανάμεσα στα όσα βγαίνουν, και από εκεί και πέρα να πάρεις την απάντηση που θέλεις. Για κάθε καινούριο βίντεο έχουμε ξεκινήσει λοιπόν σιγά σιγά να μπαίνουμε σε ένα νέο ρυθμό. Κάθε Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή και Σάββατο στις 8 το απόγευμα ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο και στο ένα και στο άλλο κανάλι. Από εκεί και πέρα λοιπόν πάμε να ξεκινήσουμε, και πρωτού ξεκινήσουμε να σου θυμίσω ότι μπορείς να με βρεις στο Instagram, το TikTok και το Facebook στο light.tarotreader και light_tarotreader. Όλες οι απαραίτητες πληροφορίες βρίσκονται στην περιγραφή. Σήμερα λοιπόν με θέμα τι έρχεται την επόμενη εβδομάδα στη ζωή σου. Πάμε να κάνουμε μια εβδομαδιαία πρόβλεψη. Να δούμε λοιπόν πώς πρόκειται να κινηθούν οι καταστάσεις και τα πρόσωπα που βρίσκονται στη ζωή μας. Ξεκινάμε λοιπόν. Στο παρελθόν με τον μάγο μου λες ότι έκανα μια νέα αρχή. Για να δούμε με τι συνδέεται αυτό. Συνδέεται με τα επαγγελματικά σου. Έκανα μια νέα αρχή για την οποία ένιωθα πάρα πολύ έτοιμος, πάρα πολύ έτοιμη. Βέβαια, αυτό σου πήρε όλη την προσοχή. Μετά από ένα σημείο, εστίασες στα επαγγελματικά περισσότερο από κάθε τι άλλο. Αλλά δυστυχώς και αυτό μου λες δεν πήγε καλά, διότι υπήρχαν τρομερές ανισορροπίες, έδωσα υπερβολική προσπάθεια με υπερβολικό ζήλο σε κάτι το οποίο εν τέλει δεν μου έδωσε αυτό που περίμενα. Μου πήρε μεγάλο κομμάτι της διάθεσής μου, της ενέργειάς μου, και αυτό ήταν που πήρε μακριά και την διασκέδαση από τη ζωή. Είχες πάρα πολλές προτεραιότητες. Εδώ λοιπόν είναι σαν να μας λείπει λίγο διασκέδαση. Και με τον αυτοκράτορα το έκανα λες γιατί έπρεπε να αναλάβω διάφορα έξοδα τα οποία υπήρχαν στην οικογένεια, έπρεπε γενικότερα να πάρω έναν ηγετικό ρόλο που έλειπε από κάποια πράγματα στη ζωή μου, και με τη βασίλισσα των ράβδων αυτό απομάκρυνε και αρκετά φιλικά πρόσωπα τα οποία ήτανε και καλά αυτό που λέμε φίλοι φίλες, αλλά αποδείχθηκε στο τέλος ότι όταν έπρεπε εσύ να στερηθείς ένα μεγάλο κομμάτι του εαυτού σου δεν μπορούσαν να σταθούν δίπλα σου. Έμαθα λες από νωρίς το μάθημά μου ότι δεν είναι στην πραγματικότητα εκεί κάποια πράγματα, κάποιοι άνθρωποι, όταν τα έχεις πάρα πολύ ανάγκη. Γι' αυτό και τι έκανα με τις δύο ράβδους. Έμαθα να στέκομαι στα πόδια μου. Έκατσα λοιπόν και πήρα κάποιες αποφάσεις, διότι με τις δύο ράβδους, με τρομερό πείσμα και πάρα πολύ μεγάλη αυταπάρνηση σε έναν βαθμό, έκατσα λοιπόν, έβαλα κάποιους στόχους και θα πατήσω λες όποιον και ό,τι μπαίνει στο δρόμο μου, θα πάω κόντρα σε οτιδήποτε χρειάζεται για να καταφέρω τους στόχους μου. Και στο τώρα λοιπόν έχουμε τον τροχό της τύχης. Η ρόδα αυτή η οποία ήταν γυρισμένη και μας πατούσε, γυρνάει, ξεκολλάνε λοιπόν οι καταστάσεις, αρχίζουν να τρέχουν τα γεγονότα. Καταλαβαίνεις ότι κάτι σου λείπει, πας να κάνεις μια νέα αρχή. Αλλά σαν να μας λείπουν οι εμπειρίες και οι γνώσεις. Εδώ λοιπόν, όσο και αν έχω δουλέψει, όσο και αν έχω προσπαθήσει κάποια πράγματα να τα κάνω, να πάνε καλά, σαν να έρχεται μια νέα δουλειά εδώ πέρα που θα πρέπει να ξεκινήσει κυριολεκτικά από το μηδέν. Με την αυτοκράτηρα κιόλας, συγγνώμη, με την αρχιέρεια, είσαι ένας άνθρωπος που πάει με βάση τη διαίσθηση, έτσι. Η αρχιέρεια είναι μια κάρτα η οποία βασίζεται στην υπομονή. Ξέρεις ότι για να σου πάει καλά αυτή η καινούργια πρόταση, θα πρέπει και εσύ να κάνεις τρομερή υπομονή, να ακούς τη διαίσθησή σου που σου λέει κάποια πράγματα, και είναι ότι ναι, κάντινα. Με τον άσο των πεντάκτηνων έρχεται μια πάρα πολύ καλή πρόταση, την οποία εσύ αν την εκμεταλλευτείς θα σου δώσει τα χρήματα για να αγοράσεις κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό για εσένα. Είναι σαν να σου λείπουν κάποια χρήματα για να κάνεις μια μεγάλη αγορά, ένα σπίτι, μια μηχανή, ένα αυτοκίνητο, όνειρα τα οποία δυστυχώς ή ευτυχώς έπρεπε λέει στο παρελθόν να τα στερηθώ. Με τα 10 ξύφη έρχεται λοιπόν μια δύσκολη αλλαγή, η οποία φέρνει και κάποιες μελοδραματικές συμπεριφορές τόσο από εσένα όσο και από τις άλλες πλευρές. Είναι σαν να λέμε ότι υπάρχει ένα έντονο δράμα εδώ πέρα.
Υπάρχει λοιπόν ανάγκη για λήψη αποφάσεων σε σχετικά άμεσο κιόλας χρονικό διάστημα. Έχουμε εδώ πέρα λοιπόν τρομερή τύχη που έρχεται στο άμεσο μέλλον και είναι σαν εκεί που πραγματικά ίσως και να μην πηγαίνει τίποτα εδώ και καιρό όπως το θέλεις. Ξεκινάει η τύχη σου να δουλεύει και λες τώρα εγώ μπορώ να την εμπιστευτώ αυτή την τύχη, ήρθε όντως για να μείνει αυτή η κατάσταση. Δεν μπορώ λες να ξεκαθαρίσω αυτό που βλέπω αν είναι όντως τόσο καλό όσο φαίνεται. Είναι δύσκολο να αποχωριστείς τη δουλειά που έχεις, τη βόλεψή σου, τον κόσμο τον οποίο σε περιβάλλει, αλλά αν την αγκαλιάσεις αυτή τη δύσκολη αρχή θα σου δώσει πάρα πολλά πράγματα και αυτή. Βλέπουμε εδώ πέρα τον βασιλιά των ξυφών, ένα πρόσωπο το οποίο υποτίθεται ότι δεν έχει συναισθήματα για εσένα, έτσι, δεν είναι συναισθηματικά διαθέσιμο και είναι πάρα πολύ διπλωματικό με τον τρόπο που σου φέρεται, έτσι. Αυτό λοιπόν είναι λογικά και το νέο αφεντικό σου, γιατί λέει εδώ στη δουλειά που θα πας και έρχεται με τις 8 ράβδους σε άμεσο χρονικό διάστημα. Είναι ένας άνθρωπος με τον οποίο πραγματικά μπορείς να κάνεις χρυσές δουλειές. Στην αρχή βέβαια τα χρήματα δεν θα σου αρέσουν, δεν θα είναι και τόσο καλά, αλλά είναι πολλά υποσχόμενη αυτή η δουλειά. Μπορείς να βγάλεις πολύ καλά λεφτά στο μέλλον και να στήσεις την οικογένειά σου, το σπίτι σου όπως ακριβώς το θέλεις. Μια χρυσή ευκαιρία που δεν δείχνει τα πραγματικά της χρώματα λοιπόν. Και με την εγκράτεια εσύ θα πρέπει όντως να μπεις εδώ πέρα και τα 4 πεντάκνα σε μια περίοδο οικονομίας. Δηλαδή, αν θέλεις να την εκμεταλλευτείς αυτή την χρυσή ευκαιρία θα πρέπει να είσαι διατεθειμένος, διατεθειμένη. Πρώτα να στερηθείς κάποια πράγματα. Αν και μου λες λίγο η σχέση μου με τα λεφτά κάποιες φορές δεν είναι και τόσο καλή. Είτε προβαίνω σε υπερβολικές σπατάλες, διαφορετικά υπερβολική εγκράτεια. Δεν ξέρω πώς θα τα πάρω τα πράγματα. Το νέο αφεντικό λοιπόν, το οποίο θα σου βγει μπροστά σου, βγαίνει ως ένας άνθρωπος πάρα πολύ έξυπνος, αμερόληπτος, σεβαστός και θα μπορέσει πραγματικά να παραμείνει αντικειμενικό αυτό το άτομο σε οποιαδήποτε κατάσταση και να σου δώσει όμορφες και σωστές συμβουλές. Ένας άνθρωπος που επικοινωνεί ξεκάθαρα. Αυτό λοιπόν το πρόσωπο έρχεται στη ζωή σου για να φέρει τα πάνω κάτω με την καλή έννοια. Εσύ λίγο κρατιέσαι όμως πίσω, διστάζεις να πάρεις αποφάσεις και σε αυτό παίζουν πάρα πολλά πράγματα ρόλο. Για να δούμε λοιπόν τι παίζει ρόλο εδώ πέρα για εσένα. Πάμε λίγο να πάρουμε κάποια πράγματα διαφορετικά. Οι αλλαγές. Από την πρώτη λοιπόν στιγμή μου λες στη ζωή μου ήμουν έτοιμη για αλλαγές και το μόνο που άλλαξε εν τέλει ήταν η υγεία. Διαφορετικά επηρεάστηκες από θέματα υγείας, αν και αυτό πέφτει επάνω σου, έτσι. Πήγαμε πίσω αρκετά εξαιτίας διαφόρων καταστάσεων, είτε αυτό μας δημιουργούσε πολύ μεγάλο στρες, έτσι, γιατί εδώ πέρα βλέπω ότι κάποιοι άνθρωποι στο παρελθόν, παρόλο που θέλουν να κάνουν αλλαγές, λες δεν τα πάω καλά με τις αλλαγές, με αγχώνουν, με στρεσάρουν, το σώμα μου είναι σαν να σαμποτάρει τον εαυτό του. Ξέρω ότι τις θέλω και τις χρειάζομαι, αλλά δεν μπορώ να τις κάνω. Ήθελες λοιπόν να κάνεις μια νέα αρχή. Για κάποιους εδώ πέρα βγαίνει ότι ήθελαν να κάνουν και νέα αρχή για την οικογένειά τους, είτε επειδή έχεις κάποιο παιδί επάνω σου που το φροντίζεις. Βέβαια δεν πήγαν τα πράγματα όπως τα ήθελες. Έπρεπε να θυσιάσεις αρκετά πράγματα για να φτάσεις εδώ που έφτασες. Στο τώρα λοιπόν περιμένεις. Περιμένεις να δεις τι έρχεται στη ζωή σου, σαν να έχεις στήσει καρτέρι στις νέες ευκαιρίες. Ένα μήνυμα το οποίο θα έρθει σε εσένα, για να δούμε με τι έχει να κάνει, μια επικοινωνία με έναν κλέφτη. Για να δούμε αυτό το πρόσωπο. Θέλει να έρθει αυτό το πρόσωπο σπίτι σου. Και εκεί λέει ακριβώς στη βάση σου τα πράγματα είναι πάρα πολύ καλά. Ένας άνθρωπος πάει να γυρίσει να μπει ξαφνικά στη ζωή σου. Για κάποιους εδώ πέρα έχει να κάνει με την ίδια την οικογένεια, έτσι, ένα πρόσωπο το οποίο σε έχει εκμεταλλευτεί στο παρελθόν και θέλει να σε ξαναεκμεταλλευτεί στο παρόν. Είναι σαν να σου λέει, μα εσύ έχεις λεφτά, είσαι σε πολύ καλή οικονομική κατάσταση και θα πρέπει να προσέξεις. Να ακούσεις λίγο τι λένε και οι τριγύρω σου, διότι αυτό λένε οι άλλοι, το άτομο θα είναι η φυλακή σου, έτσι. Σίγουρα θα πρέπει να εστιάσεις περισσότερο στη δουλειά σου, έρχονται και άλλα χρήματα εκεί που θα σου πούνε να πας και δεν θα τα περιμένεις, μας βγαίνει πάρα πολύ έντονο όλο αυτό και ανοίγει η τύχη σου. Πραγματικά βγες έξω στον έξω κόσμο, πάρε ρίσκα, έτσι. Εγώ βλέπω τους πάντες και τα πάντα να σε οθούν προς αυτές τις αλλαγές. Ο κλέφτης αυτός είναι ένα πρόσωπο με το οποίο έρχεται συνεργαστή στο παρελθόν, σαν ένας παλιός συνάδελφος που έρχεται για να σε συναντήσει, κάνει ένα δρόμο για να σε συναντήσει στο σπίτι σου
και είναι ένας άνθρωπος που σε έχει συμβουλεύσει στο παρελθόν, σε έχει βοηθήσει, σου έχει δώσει πάρα πολλά. Στο μήνυμα, στην επικοινωνία αυτού του ανθρώπου, θα έχει πρώτα να κάνει, λέει, με το ερωτικό κομμάτι, σαν να σου μεταφέρει λίγο, ας το πούμε εμείς, κουτσομπολιά, να το πω εγώ έτσι, για τον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει, αλλά στην πραγματικότητα δεν έρχεται για να σου δώσει τόσες συμβουλές, όσο για να σου πάρει κάποια χρήματα και γενικότερα κάποια υποστήριξη. Το πώς σε βλέπει εσένα, σίγουρα, λέει, θα δώσεις κάτι. Πρόσεχε λοιπόν, έχει τα μάτια σου ανοιχτά για κόσμο που θα προσπαθήσει να σε εκμεταλλευτεί οικονομικά. Πάνω στο άτομο που σε ενδιαφέρει, αυτό που βγαίνει εσένα είναι ότι έχει κάποια θεματάκια εδώ πέρα, για κάποιους είναι προβλήματα νομικά, άλλους είναι αυτό που λέμε λίγο με τη δουλίτσα κάποια προβληματάκια, βέβαια σιγά σιγά βγάζει άκρη. Τα νέα είναι θετικά, έτσι, ότι αυτό το πρόσωπο έχει κάποια προβλήματα από τα οποία και θα ξεμπερδέψει, αλλά εσένα δεν σε αφορά τόσο η πληροφορία όσο το πρόσωπο που φέρνει την πληροφορία. Επάνω στο κομμάτι φυλακή, η φυλακή σου λοιπόν είναι το ίδιο το μέλλον, θα πρέπει να ανοίξεις τα δεσμά σου, να βγεις μέσα από το μυαλό σου και να ξεφύγεις από όλα και από όλους ό,τι σε προβληματίζει. Σίγουρα και οι γνώμες του κόσμου δεν σε έχουν βοηθήσει στο παρελθόν, είναι λοιπόν δική σου υπευθυνότητα το μέλλον σου να γίνει πιο λαμπρό. Επάνω στον κόσμο έχεις τρομερή ανησυχία. Δεν ξέρω, λες, ποιον να εμπιστευτώ και ποιον να μην εμπιστευτώ, σαν λίγο το μάτι σου να πέφτει πάρα πολύ δεξιά-αριστερά με τρομερή ανασφάλεια. Δεν νιώθεις την άνεση να ανοιχτείς και να ρωτήσεις τους άλλους τι να κάνεις. Η τύχη σου, αυτό που σου φέρνει, είναι τρομερή τύχη προς την οικογένεια, στο ίδιο σου το σπίτι. Έρχονται πάρα πολλές ευλογίες στους δικούς σου ανθρώπους και πάνω στα χρήματα που έρχονται από το πουθενά, έτσι, σκάει μύτη και ένα σκάρτο άτομο, το οποίο θα σου πει με βάση το συναίσθημα, θα κάνει επίκληση στο συναίσθημα με βάση τις δικές σας σχέσεις. Δεν έχει να κάνει μόνο με ερωτικό απαραίτητα εδώ, ότι κοίταξε να δεις, είμαστε τόσο καιρό μαζί, έτσι, είτε αυτό είναι φιλία, είτε είναι συνεργασία. Θα πατήσει επάνω σε αυτό και θα σου πει πόσο σε σκέφτεται και πόσο σε νοιάζεται και ότι θέλει πραγματικά να παραμείνετε πάρα πολύ δεμένοι. Αλλά όλο αυτό θα τελειώσει, διότι όπως βλέπεις, πάρα πολλοί άνθρωποι τείνουν να έρχονται σε εμάς, αλλά λίγο πολύ την λάθος στιγμή. Θα πρέπει λοιπόν να προσέχεις. Γιατί εδώ πέρα είναι σαν να σου βγαίνει μια σκάρτη συνεργασία, σκάρτη φιλία, για κάποιους ίσως είναι και ένα άτομο από το παρελθόν το οποίο τους έχει εκμεταλλευτεί οικονομικά. Αν σε προσεγγίσει ένας άνθρωπος για το κομμάτι αυτό, έτσι, σίγουρα θα πρέπει να απομακρυνθείς. Γενικότερα σου βγαίνουν λίγο προβληματικοί άνθρωποι που πάνε να σε εκμεταλλευτούν. Μπορεί και πολύ προβληματικοί άνθρωποι. Μια φορά κινούνται με βάση, έτσι, το χρήμα, ο γνώμονας είναι το οικονομικό και το προσωπικό συμφέρον. Θα πρέπει να είσαι έτοιμος, έτοιμη να αντιμετωπίσεις ανθρώπους που θέλουν να σε εκμεταλλευτούν. Από εκεί λοιπόν και πέρα, πάμε να δούμε λίγο και ένα ερωτικό άνοιγμα. Μας ξεκίνησε πάρα πολύ με το επαγγελματικό. Ευκαιρίες θα σου δοθούν, αλλαγές έρχονται. Για να δούμε λίγο στα ερωτικά σου πώς θα πάνε τα πράγματα. Στο παρελθόν με τα 10 κύπελα, έτσι, υπήρχε η ευτυχία στη ζωή σου. Κάποιοι είχαν αυτό που λέμε και μια πάρα πολύ όμορφη σχέση, έναν όμορφο γάμο. Ένα άτομο όμως που έφυγε σαν τον κλέφτη και δεν είχα υπομονή, μου λες, παρόλα αυτά έκανα τρομερή προσπάθεια. Γιατί η διαίσθησή σου έλεγε θα δεις ότι θα ξαναγυρίσει αυτός ο άνθρωπος. Επικοινώνησε αυτό το πρόσωπο μαζί σου, αλλά μια που επικοινώνησε, μια που ξαναέφυγε. Δεν έκανε πολύ προσεκτικές κινήσεις, σου έβγαλε τρομερή αναποφασιστικότητα. Ένας άνθρωπος λοιπόν που έφυγε για τελείως δικούς του λόγους και εξαφανίστηκε, κάτι το οποίο σε έχει κλονίσει μέσα σου. Γιατί δεν μπορώ, λες, να εμπιστευτώ εξαιτίας αυτού του ανθρώπου. Κυριολεκτικά τα είχαμε όλα και έφυγε σαν τον κλέφτη. Στο τώρα σου ξαναβγαίνει με τον άσο των πεντάκτηνων αυτή η σημαντική αλλαγή στα επαγγελματικά σου. Μια πρόταση που σε ανεβάζει και σου δίνει τελείως διαφορετικά εφόδια. Με τον βασιλιά των ράβδων, ένα άτομο πάρα πολύ εγωκεντρικό έρχεται προς τα εσένα, το βλέπεις, με ερωτική διάθεση. Γιατί βλέπω ότι έχεις πάρα πολλά εφόδια και θέλω να σε κατακτήσω. Με τα 10 ξύφη αυτό το άτομο έχει έναν χωρισμό επάνω του και βγάζει τρομερή ανοριμότητα, έρχεται για να ολοκληρώσει κάποιες υποσχέσεις που σου έδωσε στο παρελθόν. Ένας άνθρωπος ο οποίος θα σε πλησιάσει για τους τελείως λάθος λόγους. Έρχεται σε εσένα, σου λέει λόγια αγάπης, κάτι το οποίο τι κρύβει, κτητικότητα από πίσω και ανησυχία. Δεν είναι ένας άνθρωπος τόσο σταθερός,
έρχεται κυριολεκτικά για να ικανοποιήσει τα δικά του συμφέροντα αυτό το πρόσωπο και πάνω απ' όλα να ξέρεις ότι θα σου πει έρχομαι σε εσένα, θέλω να είμαστε μαζί, θα χωρίσω κιόλας για εσένα, ειδικά άμα έχει κάποια σχέση, κάποιο γάμο, είναι δύσκολα τα πράγματα. Πρόσεχε το λοιπόν αυτό το πρόσωπο, διότι θα σου πει πολλά και θα προσπαθήσει να σε κερδίσει με τον οποιοδήποτε τρόπο, αλλά για εγωιστικούς λόγους. 3 κύπελα. Εσύ λοιπόν βγάζεις μία σχέση στο μέλλον, η οποία λέει θα είναι εμπειρία ζωής. Θα σου αλλάξει εντελώς τα δεδομένα και θα έρθει πάρα πολύ ξαφνικά. Ένα πιστό άτομο, ευγενικό άτομο, έντιμο άτομο, αλλά σου λέει στο ίδιο το μέλλον, οι 3 ράβδοι. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να αποφύγεις στο άμεσο μέλλον έναν άνθρωπο σκάρτο που έρχεται. Θα προσπαθήσει να σου τάξει τα πάντα, έτσι, τον ουρανό με τα άστρα, αλλά πολλά από αυτά δεν θα ισχύουν. Οπότε φύλαγε τα ρούχα σου για να έχεις τα μισά. Στο μέλλον εσύ βγάζεις μια πάρα πολύ όμορφη σχέση με ένα άλλο άτομο, το οποίο θα μπει πολύ ξαφνικά στη ζωή σου, έρχεται να την ταράξει και θα σου δώσει πολλά μαθήματα ζωής. Από εκεί και πέρα πρόσεχε, γιατί ό,τι λάμπει δεν είναι χρυσός και στην προκειμένη περίπτωση ένα πρόσωπο θα πάει να εκμεταλλευτεί καταστάσεις. Ο άνθρωπος που έρχεται στο άμεσο μέλλον, 6 κύπελα λέει, έχετε ένα παρελθόν και με τα 10 ξύφη. Η νίκη σου, λέει, είναι αυτή. Εσύ το περίμενες καιρό, περίμενες, λες και έχει πάρα πολύ καιρό που σου τάζει ότι θα χωρίσει για να είσαστε μαζί. Χαρμόσυνα νέα αυτά για εσένα, νιώθεις ότι κερδίζεις επιτέλους έδαφος επάνω στον ακόλουθο της φωτιάς, μια τρομερή φλόγα που βγάζει αυτό το πρόσωπο επάνω του. Στην πραγματικότητα σου λέει δεν έχει συναισθήματα μέσα του, είναι ένας άνθρωπος χωρίς συναισθήματα και πάρα πολύ συμφεροντολόγος. Και με τον εγωισμό εδώ πέρα, ο εγωισμός αυτός του ανθρώπου σε δικαιώνει εσένα, εσύ θα νιώσεις δικαιωμένος, δικαιωμένη, ότι επιτέλους σε κυνηγάει αυτό το πρόσωπο, αλλά και πάλι δεν είναι αυτό που αναζητάς. Για να δούμε λοιπόν στη μελλοντική σχέση τι βγάζεις εσύ. Βγάζεις έναν άνθρωπο που έρχεται, λέει, για να πάτε πολύ σοβαρά. Έρωτας μέχρι και πρόταση γάμου. Ένας άνθρωπος που θα γνωρίσεις έξω, επάνω σε μια κοινωνική εκδήλωση, σε μια συνάντηση με φίλους, και ο τρόπος με τον οποίο θα φέρει τα πάνω κάτω είναι γιατί είναι, λέει, ένα πολύ πετυχημένο άτομο, έχει μια δική του δουλειά εδώ πέρα, κάτι δικό του, και έχει περάσει αρκετό χρόνο στη μοναξιά και γι' αυτό ξέρει τι θέλει. Μπαίνει ξαφνικά και μπαίνει με πάθος στη ζωή σου και θα είναι το δώρο σου αυτός ο άνθρωπος. Πραγματικά μην κοιτάς κοντόφθαλμα και μην πας με βάση το συναίσθημα και βάση το παρελθόν. Είναι λοιπόν ένα πιστό πρόσωπο, ένα πολύ καλό και ικανό πρόσωπο που στο στέλνει ένας φύλακας άγγελος. Βλέπεις το αστέρι, επάνω στο φύλακα άγγελο βγαίνει ο ίδιος ο φύλακας ο άγγελος στο αστέρι. Ένας άνθρωπος που είναι δώρο Θεού για εσένα και έρχεται στο μέλλον. Οι 3 ράβδοι, τα σχέδια που έκανες για το ίδιο σου το μέλλον, έτσι, μια οικογένεια, ένας γάμος, και με τα 8 ξύφη μοιάζουν σαν απάτη, να ξέρεις ότι αυτό στο λέει ο φόβος σου. Κάτι το οποίο δεν ισχύει, επάνω στο φόβο σου βγαίνουν τα όνειρα. Έτσι, πάρε ένα ρίσκο. Πάρε ένα ρίσκο, εμπιστέψου έναν νέο άνθρωπο που θα έρθει και θα ταρακουνήσει τα έρεμα νερά σου, αλλά στο μέλλον, όχι στο τώρα. Έρχεται από το παρελθόν όχι ένα πρόσωπο το οποίο σε ενδιαφέρει, αλλά ένα πρόσωπο που σε εκμεταλλεύτηκε και πάει να σε εκμεταλλευτεί ξανά. Με τα 8 κύπελα να ξέρεις ότι αυτός ο άνθρωπος δεν έχει βρει ακόμα τον εαυτό του, είναι ακόμα σε μια πνευματική αναζήτηση, σαν να μην έχει βρει το νόημα της ζωής. Γι' αυτό και τι σου λέει με τα 7 κύπελα, το μόνο που θα κάνει θα είναι να σε κάνει να νιώσεις μπερδεμένος, μπερδεμένη. Άρα το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να αποφύγεις τα μπερδέματα. Σε άμεσο χρονικό διάστημα σου έρχονται ερωτικά μπερδέματα και όχι ξεμπερδέματα. Από εκεί και πέρα, για κάτσε λίγο να δούμε τι γίνεται με το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει. Πάμε λοιπόν να κάνουμε ένα άνοιγμα και για αυτό το άτομο, για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει, πάμε να δούμε αρχικά αν σε σκέφτεται μέσα σε άμεσο χρονικό διάστημα. Η δικαιοσύνη, όντως σου λέει, σε σκέφτεται και σκέφτεται τις όμορφες στιγμές σας, πράγματα τα οποία έχετε ζήσει και είναι σαν μια τρομερή αδικία που δεν τα ζείτε ακόμα. Με τα 5 ξύφη μας παραδέχεται λοιπόν αυτό το άτομο ότι έχει κάνει λάθος. Λέει λοιπόν αυτό το πρόσωπο ότι θέλω να ξαναείμαστε μαζί, σε σκέφτομαι και έκανα λάθος επιλογή που απομακρύνθηκα από εσένα. Θα επικοινωνήσει λοιπόν μαζί σου αυτό το πρόσωπο και θα το δεις και σε άμεσο χρονικό διάστημα στον ύπνο σου. Θα το δεις λοιπόν αυτό το άτομο στον ύπνο σου να σου ανοίγει την καρδιά του, να μιλάει μαζί σου, και αυτό θα είναι το πρώτο σημάδι. Άρα λοιπόν έρχεται ένα σημάδι, τα υποσυνείδητά σας εδώ πέρα επικοινωνούν και θα πάρεις αυτό που λέμε
το πρώτο βήμα προς την επικοινωνία. Στο τώρα καταλαβαίνει ότι έχει κάνει λάθος. Άρα λοιπόν στο μέλλον έρχεται μπροστά εσένα και κάνει μια πρώτη επικοινωνία. Θα σου ανοίξει την καρδιά του, λέει, αυτό το πρόσωπο και θα σου πει τι αισθάνεται και τι άλλο έχει συμβεί. Για να δούμε σε τι φάση ζωής το βρίσκουμε αυτό το πρόσωπο. Κατά πόσο πηγαίνουν τα πράγματα καλά στη ζωή του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει. Έχουμε τα 3 κύπελα, μία άλλη σχέση για κάποιους και ένας άλλος γάμος που τον κάναμε εδώ πέρα με το ζόρι να δουλέψει. Προσπάθησε ένας άνθρωπος να κάνει μια σχέση λειτουργική ενώ δεν ήτανε και στο τώρα τι κάνει, περνάει κρίση για αυτό το λόγο. Είναι σε μια δύσκολη φάση ζωής και είναι έτοιμο το πρόσωπο αυτό να πάρει αποφάσεις. Στο μέλλον λοιπόν και πόσο μάλλον στο άμεσο μέλλον βγάζει τον υπότη των Ξυφών. Ένας άνθρωπος που τα σκέφτεται τα πράγματα τελείως διαφορετικά και βάζει τη λογική πάνω απ' όλα. Ξέρει ότι έχει να κάνει μια δύσκολη αλλαγή, οπότε παίρνει πολύ προσεκτικές αποφάσεις. Και από εκεί και πέρα τι κάνει? Ψάχνει και βρίσκει τη δύναμη να συγχωρέσει τον εαυτό του αυτός ο άνθρωπος για τα λάθη που έχει κάνει, για τον τρόπο που σου φέρθηκε και είναι στη φάση που λέει μαζεύω τα κουράγια μου για να φύγω από τη φάση που είμαι. Δεν το έχει κάνει ακόμα, αλλά βιώνει μια κρίση η οποία το κάνει αυτό το άτομο πιο αποφασιστικό. Κουράστηκε λοιπόν να ζει σε μια βαλτωμένη κατάσταση και θέλει να ξεφύγει από όλο αυτό. Επάνω στην κρίση βγαίνει ένας νέος έρωτας, μια νέα γνωριμία, έτσι. Η νέα γνωριμία είναι που περνάει την κρίση, σου λέει, και με τα 4 πεντάκτηνα προσπαθώ να το διαχειριστώ λίγο πιο διακριτικά. Έχω μια πάρα πολύ διπλωματική συμπεριφορά. Δεν είναι τα πράγματα, σου λέω, όπως τα φαντάζεσαι, δεν είναι όλα άσπρο και μαύρο. Γιατί με τα 2 κύπελα μια καρμική σχέση με περιμένει και επάνω σε αυτή την καρμική σχέση αυτό το πρόσωπο βγάζει ότι είναι, λέει, το ιδανικό πρόσωπο για μένα αυτό που με περιμένει. Ξέρω, λέει, ότι έχω προχωρήσει, αλλά και που προχώρησα δεν βρίσκω τον εαυτό μου, την ηρεμία μου. Αυτό το οποίο έχω εδώ πέρα είναι κάτι το οποίο έχει πραγματικά ημερομηνία λήξης. Με τα 5 κύπελα κάτω από την τράπουλα και ο άνθρωπος αυτός σου λένε σε μια κατάσταση κατάθλιψης. Δεν περνάει καλά, ζει με τρομερή προσπάθεια την καθημερινότητα και τη ρουτίνα, χωρίς όμως να παίρνει κάποια ευχαρίστηση, κάποια ικανοποίηση. Άρα βρίσκουμε έναν άνθρωπο που ταλαιπωρείται μέσα στην καινούργια προσπάθεια που έχει κάνει εδώ και καιρό και δεν έχει δει αυτό που λέμε τα αποτελέσματα που θέλει. Ανάμεσα σε εσένα και το πρόσωπο που μας ενδιαφέρει, πάμε να δούμε τι δείχνει το μέλλον, τι έρχεται για εσάς τους δύο. Σελήνη, αποκαλύψεις. Θα σου μιλήσει λοιπόν και θα σου πει για τη ζωή του αυτό το άτομο, ότι δεν έχει ισορροπίες, δεν τις έχει εδώ και καιρό αυτές τις ισορροπίες αυτός ο άνθρωπος. Γιατί λέει έβαλα τον εγωισμό μου πάνω απ' όλα, ήθελα το θαυμασμό, ήθελα την επιβεβαίωση και αυτό είναι που με πάει τρομερά προς τα πίσω. Δεν θα σου τα πει όμως όλα αυτά 100% χαρτί και καλαμάρι, θα σου τα πει μέχρι το σημείο που αντέχει να σου τα πει. Έχουμε τα 7 κύπελα, μια πάρα πολύ περίπλοκη απόφαση, δεν ξέρω πώς να ξεφύγω από την κατάσταση στην οποία βρίσκομαι. Δεν είναι, λέει, τόσο εύκολο. Μακάρι να μπορούσα απλά να σηκωθώ, να φύγω, να πάρω τα πράγματά μου και να αλλάξω παραστάσεις. Γιατί με τα 5 πεντάκτηνα ο λόγος που δεν έχει κάνει την οποιαδήποτε κίνηση είναι οικονομικές ανησυχίες, φοβάται ότι θα χάσει χρήματα και πόσο μάλλον πιστεύει ότι ήδη, αν όχι ήδη στο άμεσο μέλλον, εσύ θα βρεις έναν άλλον άνθρωπο, θα προχωρήσεις στη ζωή σου και επί της ουσίας φοβάται ότι είναι κάτι που το θέλει μόνο αυτός, αντίστοιχα αυτή. Δεν ξέρω, λέει, τα συναισθήματά σου, για εσάς όμως έρχεται μία συζήτηση, επικοινωνία σε βραδινή ώρα, θα σου εκδηλώσει αυτό που θέλει από εσένα παρά τους φόβους που έχει. Η απάντηση που περιμένει από εσένα να πάρει είναι η μεταμόρφωση, η αλλαγή, ότι έχεις αλλάξει και ότι έχεις αφήσει πίσω σου το παρελθόν. Δεν περιμένει να δει μια άμεση ανταπόκριση, παρόλα αυτά θα πάρει αυτό που λέμε μια μεγάλη βαθιά αναπνοή και με θάρρος θα προσπαθήσει να έρθει κοντά σου. Αυτό που ισχύει από πλευρά σου, εδώ πέρα λες με τα 9 πεντάκτηνα, σε περιμένω να έρθεις όμως και το πιστεύω, λες, ότι θα έρθεις. Άλλα σκέφτεται αυτή η πλευρά, έτσι, το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει, άλλα λες εσύ. Απολαμβάνεις λίγο χρόνο σε μια πιο μοναχική φάση τον τελευταίο καιρό εσύ, είτε αν δεν το έχει ζήσει, είναι αυτό που λέμε τώρα, θα το ζήσεις έτσι λίγο από εδώ και πέρα, ψάχνεις λίγο ήρεμο χρόνο να τον περάσεις με τον εαυτό σου και περιμένεις αυτό το πρόσωπο να έρθει και θα έρθει. Εσύ απαντάς ότι αυτό που λες είναι στο κεφάλι σου. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Δεν είπα ποτέ εγώ ότι δεν σε περιμένω, δεν είπα ποτέ εγώ ότι έχει αλλάξει η ζωή μου. Εδώ λοιπόν θα βάλεις 5 πράγματα σε μία σειρά και
θα αλλάξει το μεταξύ σας κομμάτι. Για να δούμε λοιπόν τη μεταξύ σας δυναμική. Από εκεί και πέρα έχουμε τον ήλιο στο Λέοντα. Είναι μια ώρα για χαρές, γιορτές και επιτυχία. Ήρθε η ώρα να ευτυχίσετε. Και ο καθένας με τη σελήνη στον τοξότη θα κάνει μια νέα ανακάλυψη. Η ελευθερία είναι κάτι το οποίο πάντα είχατε, αλλά τώρα το συνειδητοποιούμε ότι είμαστε πραγματικά ελεύθεροι και δεν μας κρατάει κανένας πίσω. Έτσι και η περιπέτεια έρχεται για να το κάνετε όλο αυτό, για να το προσπαθήσετε. Απλά έχει και έντονη αναποφασιστικότητα. Να μείνω, να έρθω ή να φύγω. Αυτό είναι το πρόβλημα εδώ πέρα. Πραγματικά θα σας δοθεί μια ακόμα ευκαιρία, αλλά θέλει πάρα πολύ θάρρος για να τη διεκδικήσετε. Βλέπουμε έναν άνθρωπο που φοβάται και που δεν ξέρει τι θα γίνει, αλλά παρόλα αυτά λέει: έχω κάθε λόγο να το κάνω, είμαι ελεύθερη να το διεκδικήσω και θα κάνω μια προσπάθεια. Τι απαντάς εσύ λοιπόν σε όλο αυτό που σου λέει ότι είναι η ώρα να γιορτάσετε και να πετύχετε κάτι, να το καταφέρετε? Έχουμε λοιπόν τη δύναμη της παρουσίας, η δική σου η παρουσία, σαν να παλεύετε λες εδώ πέρα για να αποδείξει ο καθένας τη δύναμή του. Είναι σαν να σου επιβάλλει, να το πω εγώ έτσι, να κάνετε μια προσπάθεια, το νιώθεις λίγο πιο ζώρικο, θα νιώσεις ότι σε ζορίζει λίγο. Εσύ λοιπόν αυτό που θέλεις να δεις, λες, αυτόν τον άνθρωπο είναι ο αυθεντικός σου εαυτός. Θέλω να δω τι κρύβεται από μέσα. Δεν θέλω να δω απλά τις επιφανειακές λες χαρές. Από εκεί και πέρα, πάμε εδώ πέρα να ανακαλύψουμε κάποια πράγματα, να ζήσουμε μια περιπέτεια. Εσύ απαντάς ότι ψάχνω για σημάδια, αν είναι το σωστό αυτό να γίνει. Δεν έχεις δεκτικότητα 100%, σαν να κάνεις και εσύ ένα βήμα πίσω. Και σε αυτό που σου λέει ότι υπάρχει έντονη αναποφασιστικότητα, λες αυτό έχει να κάνει με το ότι εξελίσσομαι και εγώ και εσύ. Είναι λογικό να μην το κάνουμε μπαμ και κάτω αυτό το βήμα, γιατί μας χρειάζεται δύναμη και είμαστε σε μια φάση που το πνεύμα μας μεταμορφώνεται. Άρα λοιπόν θέλω, μου λες εσύ, να δω με απόλυτη σιγουριά ότι τα εννοείς όλα αυτά που λες και δεν είναι απλά λόγια του αέρα. Γιατί η άλλη πλευρά θα σου φανεί πολύ σίγουρη για αυτό που λέει, εσύ όμως απαιτείς εξηγήσεις και απαιτείς χρόνος να περάσει για να είναι όλα όντως έτσι 100%. Για να δούμε λίγο, γιατί σας βρίσκω σε μια αντίθετη φάση, σαν να μην ξέρεις εν τέλει εσύ αν θέλεις να δώσεις μια ακόμα ευκαιρία. Λοιπόν, σου λέει πρώτα ότι ναι, με την ελπίδα, έχω ελπίδα, πιστεύω σε εμάς, πιστεύω ότι έρχεται μια ακόμα προσπάθεια, την οποία θα την κάνουμε και θα πάει και πάρα πολύ καλά. Εσύ απαντάς από την άλλη, η κρίση θα δείξει ένα τεράστιο ερωτηματικό. Δεν ξέρω, λες, θα πρέπει να το δω και να κρίνω με βάση το τι θα συμβεί. Δεν θα πάρω, λες, έτσι βιαστικές αποφάσεις. Πρέπει να γίνουν 5 πράγματα, να περάσεις από τα λόγια στις πράξεις για να το δω. Οπότε γυρνάει και σου λέει ο τροχός της τύχης, τα πάνω κάτω θα δεις τρομερές αλλαγές και μια μεγάλη μεταμόρφωση, να το πούμε εμείς εδώ πέρα, σαν να μην στέκεσαι απλά στο πώς θα σου τα παρουσιάσει κάποια πράγματα. Ναι, αλλάζω και θα το δεις, αυτό σου λέει, και θα δεις ότι μπορείς πραγματικά να ελπίζεις για κάτι, έτσι υπάρχει ελπίδα, μα υπάρχει ελπίδα. Ένα άτομο το οποίο έχει μια πάρα πολύ θετική άβρα στο τι θα γίνει μεταξύ σας. Εσύ απαντάς ότι θα σου πω με βάση τη διαίσθησή μου. Η διαίσθησή μου λέει να κάνω υπομονή, γιατί θα δω τα πάνω κάτω, αλλά δεν θα είναι όλα όπως απλά φαίνονται. Και πάνω στο κομμάτι της ελπίδας λες με τον ερημίτη, άσε με να το κρίνω εγώ, διότι εγώ, λες, έχω εξελιχθεί πνευματικά, δεν είμαι σαν εσένα, εσύ υποκρίνεσαι κατά μία μικρή έννοια ότι έχεις προχωρήσει, σου φαίνεται πάρα πολύ έντονος αυτός ο ενθουσιασμός, είναι αυτό που λέμε παραφαίνεται καλό για να είναι αληθινό. Σε βρίσκει λοιπόν σε μια φάση λίγο πιο δύσπιστη. Οπότε είναι δύσκολα τα πράγματα, είναι μια δύσκολη εβδομάδα, γεμάτη ερωτηματικά. Γιατί θα έρθουν άτομα στη ζωή σου τα οποία θα σε ταρακουνήσουν και θα σε ψιλομπερδέψουν. Οπότε εσύ με το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει θα έρθετε λίγο πιο μετά σε επαφή, χωρίς όμως αυτό να πρέπει να σε αποκαρδιώσει. Πάμε να κάνουμε και μια ευχή για την εβδομάδα που έρχεται. Θέλω να συγκεντρωθείς και να εστιάσεις σε ένα πράγμα. Είτε αυτό είναι το να βρεις ένα σπίτι, να βρεις μια νέα δουλειά, να έρθει ένα πρόσωπο στη ζωή σου. Πάμε λοιπόν να δούμε αν αυτή την εβδομάδα θα ξεκινήσει να συμβαίνει αυτό, αν θα γίνει άμεσα πραγματικότητα. Κάνε λοιπόν μια ευχή και πάμε να δούμε μαζί αν θα σου βγει αυτή την εβδομάδα. Βασίλισσα των Ράβδων, το θέλεις πάρα πολύ αυτό, αλλά ώρες δεν πιστεύεις, λέει, αρκετά. Ενώ
θα έπρεπε να σου είχε δοθεί, δεν έχεις την ενέργεια και τη δύναμη να το διεκδικήσεις. Με τα 9 πεντάκτηνα έχει αργήσει, αλλά έρχεται προς τα εσένα. Ο μόνος λόγος που δεν έχει γίνει ακόμα είναι η ενέργειά σου, θα πρέπει να το πιστέψεις λίγο περισσότερο. Τα 6 ξύφη, κάτι το οποίο έχει να κάνει με αποστάσεις. Για κάποιους εδώ πέρα κυριολεκτικά ένα αυτοκίνητο, έτσι μια μεγάλη αγορά, μια μηχανή, διαφορετικά ένα ταξίδι. Είτε ένα πρόσωπο που έρχεται από μακριά, είναι 3 κατηγορίες που μας βγαίνουν εδώ πέρα. Κάτι σου έρχεται και δεν έρχεται από εδώ κοντά. Έχουμε μια απόσταση. Με τα 2 ξύφη, το αμφισβητείς και το αμφισβητείς αρκετά. Έτσι, θα σου δοθεί ένα ποσοστό από αυτό που θέλεις, έτσι, είναι αυτό που λέμε το να πάρεις μια επιβεβαίωση π.χ. για μια αγγελία, να κάνεις το πρώτο βήμα, να πας σε μια συνέντευξη για μια δουλειά, να έρθει να σε συναντήσει το πρόσωπο που θέλεις. Παρ' όλα αυτά δεν θα πάρεις αυτό που λέμε μπαμ και κάτω αυτό που θες, θα σου δοθεί όμως στο μέλλον μέσα στους επόμενους μήνες, τα 10 κύπελα, είναι θετική η απάντηση, αλλά είναι σαν να σου λέει ότι θα σου δοθεί όταν το πιστέψεις εσύ 100%. Θα πρέπει η ενέργειά σου να είναι ξεκάθαρη επάνω σε αυτό. Γιατί θα σου δοθεί στην αρχή, θα το αμφισβητήσεις και θα απομακρυνθεί. Είναι σαν να λέμε πηγαίνουμε προς μια σωστή κατεύθυνση, αλλά επειδή το φοβάσαι, δεν θα γίνει 100% με τη μία, σου έρχεται, απλά δεν θα σου δοθεί άμεσα στο τώρα. Έτσι έχουμε χαρά, λέει, στο τέλος. Και επειδή το αμφισβητείς αρκετά, αυτό που είναι να σου δοθεί, θα σου δοθεί σε 2 δόσεις, σαν να στο λέει. Το περιμένεις να γίνει καιρό, το αναζητάς καιρό, έρχεται σε εσένα η ευκαιρία, απλά θα πρέπει να πιστέψεις πραγματικά για να σου δοθεί τη σωστή στιγμή. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μπορείς να αφήσεις ένα like, ένα σχόλιο, καθώς και να πατήσεις εγγραφή, αλλά και το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις μόλις ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο σε αυτό το κανάλι. Εύχομαι πραγματικά να μπόρεσα να σου δώσω τις απαντήσεις που αναζητούσες και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.